Γεια σας και καλώς ορίσατε στο δεύτερο βίντεο της σειράς, η οποία σκοπό έχει να διδάξει το Ισλάμ στους Έλληνες, το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα. Αυτός είναι ο τίτλος τον οποίο έχω διαλέξει. Φαντάζομαι ότι η περιγραφή είναι ακριβής. Σήμερα λοιπόν, όπως ήδη έχετε δει στο προηγούμενο βίντεο, θα μιλήσουμε για το Κοράνι, που είναι η πηγή του Ισλάμ και είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει δημιουργήσει και δημιουργεί αρκετές συζητήσεις όσον αφορά το Ισλάμ, το τι πρέπει να κάνουν, οι μουσουλμάνοι τι δεν πρέπει να κάνουν και πώς το Κοράνι αντιμετωπίζεται από τη Δύση. Γενικότερα από τη Δύση, θα μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για την Ελλάδα. Να σας πω ότι έχω σημειώσεις εδώ μπροστά μου, γιατί ο καλός researcher πρέπει να έχει και τις σημειώσεις του, οπότε θα με βλέπετε να αλλάζω σελίδες. Πριν ξεκινήσω, να δώσω τα εύσημα σε δύο ανθρώπους οι οποίοι θεωρώ πως πρέπει να τους ευχαριστήσω για ό,τι ξέρω όσον αφορά το Ισλάμ. Ο πρώτος είναι ο μέντοράς μου, ο οποίος υπήρξε καθηγητής μου στο Πανεπιστήμιο, με βοήθησε πάρα πολύ στο dissertation και με βοήθησε και για την προετοιμασία του διδακτορικού μου. Το όνομα του είναι Χωσάμ Αλμελάκ, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι είμαι ακαδημαϊκά, ό,τι γνωρίζω, ό,τι η πορεία που έχω πάρει την οφείλω στον Χωσάμ, οπότε τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο δεύτερος άνθρωπος που πρέπει να ευχαριστήσω είναι ένας πολύ καλός μου φίλος, Μοχάμεντ Άμπτου είναι το όνομά του, ο οποίος ακούραστος πάντοτε όταν έχω κάποιο θέμα στο οποίο θα κολλήσω ή όταν έχω κάποια αμφιβολία, κάτι το οποίο δεν ξέρω όσον αφορά την κλασική πλευρά του Ισλάμ. Πάντοτε με βοηθάει, πάντοτε μου εξηγεί με λεπτομέρειες το θέμα και αυτή την γνώση θα σας την περάσω. Ο Μοχάμεντ έχει σπουδάσει στο Αλάσχαρ, το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο και θρησκευτικό κέντρο της Αιγύπτου, που είναι νομίζω και το πιο αξιόλογο, το πιο αναγνωρίσιμο σε όλο τον αραβικό κόσμο ή τον κόσμο Muslim majority countries, το λέμε στα αγγλικά, που σημαίνει οι χώρες οι οποίες έχουν πληθυσμό ή ακολουθούν το Ισλάμ. Εδώ να διευκρινίσω πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, την ουσία του βίντεο, ότι θα πρέπει να ξεχωρίσουμε στο μυαλό μας όλοι οι Έλληνες τη διαφορά ανάμεσα στον Άραβα και στον Μουσουλμάνο. Αυτή τη στιγμή οι Άραβες είναι μειονότητα στο Ισλάμ, δεν είναι η πλειονότητα. Το Κοράνι αποκαλύφθηκε στην αραβική γλώσσα, το Ισλάμ ξεκίνησε από τους Άραβες, αλλά αυτή τη στιγμή οι Άραβες είναι η μειονότητα. Οι Ασιάτες είναι οι περισσότεροι μουσουλμάνοι και όταν λέμε Ασιάτες μιλάμε για Κίνα, Ινδονησία, πάρα πολλοί κόσμος, Ινδία και Πακιστάν και Μπαγκλαντές. Αυτές είναι οι χώρες που έχουν το σύνολο, την πλειονότητα των μουσουλμάνων. Άρα οι Άραβες δεν είναι η πλειονότητα, ο Άραβας δεν είναι συνώνυμο του μουσουλμάνου. Υπάρχουν πάρα πολλοί Άραβες οι οποίοι δεν είναι μουσουλμάνοι, έχουμε Άραβες χριστιανούς και επίσης ο μουσουλμάνος δεν σημαίνει αυτόματο ότι είναι και Άραβας. Έχουμε μουσουλμάνους Έλληνες, έχουμε μουσουλμάνους Βαλκάνιους, έχουμε μουσουλμάνους στην Αμερική, έχουμε μουσουλμάνους, και δεν μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι είναι Άραβες και έχουν μετακινηθεί. Μιλάω για Αμερικάνους μουσουλμάνους, για Εγγλέζους μουσουλμάνους και οι πληθυσμοί που σας ανέφερα. Το κλείνουμε αυτό. Άρα, Άραβας και μουσουλμάνος δεν είναι συνώνυμα. Για να ξεκινήσουμε τώρα για το Κοράνι, πρώτα απ' όλα θα σας δείξω διαφορετικά είδη Κορανίου. Το Κοράνι όλοι ξέρουμε, ή τέλος πάντων το Κοράνι είναι το ιερό βιβλίο των μουσουλμάνων. Είναι η βάση της Ισλαμικής θρησκείας. Θα ξεκινήσω από τα μεγάλα βιβλία. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μου Κοράνι, το οποίο όπως βλέπετε είναι στην ελληνική γλώσσα και το οποίο αγόρασα το 2008. Είναι αρκετά μπαμπάτσικο, είναι αρκετά μεγάλο. Να δω πώς θα μεταφράσω τη λέξη μπαμπάτσικο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο σαν βιβλίο, είναι βαρύ βιβλίο. Αν δούμε, είναι αρκετά αραιογραμμένο και έχει το αραβικό κείμενο και την ελληνική μετάφραση. Γενικότερα να ξέρετε ότι το Κοράνι θεωρητικά θα έχει πάντοτε και την αραβική γλώσσα όταν ονομάζεται Κοράνι, όταν πωλείται ως Κοράνι. Θα δούμε και άλλα βιβλία τα οποία είναι υποστηρικτικά. Εδώ είναι ένα άλλο Κοράνι. Συνήθως να ξέρετε το Κοράνι θα το βρείτε σε πράσινο χρώμα, διότι το πράσινο είναι το χρώμα του Ισλάμ. Αυτό είναι μια κλασική έκδοση σε αγγλική μετάφραση. Η μετάφραση, ο μεταφραστής, πάντοτε θα βλέπετε το όνομα του μεταφραστή εδώ. Ο μεταφραστής ο συγκεκριμένος είναι από την Ινδία.
Στο πρώτο δεν έχουμε καθόλου το μεταφραστή. Είναι απλά ότι είναι η ελληνική μετάφραση. Αυτό είναι το αγαπημένο μου Κοράνι, το οποίο αισθητικά είναι το πιο ευχάριστο για μένα. Μέσα είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Βλέπουμε ότι εδώ είναι το αραβικό κείμενο, εδώ είναι η αγγλική μετάφραση και αν παρατηρήσετε υπάρχουν χρωματισμοί στο αραβικό το κείμενο, δεν ξέρω αν φαίνονται. Αυτοί οι χρωματισμοί σκοπό έχουν να βοηθήσουν τον αναγνώστη στην προφορά του Κορανίου. Ποια γράμματα να τραβάμε, ποια γράμματα να τα λέμε πιο στιγμιαία. Οπότε, ενώ τα δύο προηγούμενα Κοράνια σκοπό έχουν απλά ο αναγνώστης να δει τι γράφει το Κοράνι, τι είναι το Κοράνι, τι λέει το Κοράνι, αυτό βοηθάει τον αναγνώστη να μπορεί να κάνει τη σωστή εκφορά της γλώσσας. Από εκεί και πέρα έχουμε Κοράνια αυτού του τύπου. Αυτό εδώ είναι μια δερμάτινη θήκη, μέσα στην οποία θήκη υπάρχει ένα Κοράνι. Το συγκεκριμένο ανήκει στον καλό μου φίλο, τον οποίο ανέφερα. Αυτό είναι το travel pack, μπορούμε να το πούμε, του Κορανίου. Οι άνθρωποι το παίρνουν μαζί τους, όπου και αν είναι, για να το διαβάσουν. Να ξέρετε ότι οι μουσουλμάνοι θεωρούν ότι, εκτός ότι είναι καθήκον να διαβάζεις το Κοράνι σε συγκεκριμένες περιόδους, είναι κάτι το οποίο το κάνουν για ψυχική ανάταση, κάτι το οποίο όταν είσαι πιεσμένος, όταν έχεις προβλήματα, διαβάζοντας το Κοράνι, ηρεμείς. Επίσης, πέραν από το Κοράνι, θα βρείτε εκδόσεις όπως αυτή. The Glorious Quran. Λέει εδώ, with explanation, με μετάφραση, με επεξήγηση. Σε αυτό λοιπόν βλέπουμε ότι δεν υπάρχει το αραβικό το κείμενο, είναι μόνο η αγγλική γλώσσα και στο ξεκίνημα κάθε σούρας, θα σας πω τι είναι η σούρα, υπάρχει η εξήγηση. Πότε αυτή η σούρα αποκαλύφθηκε, τι περιέχει, γιατί αποκαλύφθηκε, ούτως ώστε δίνει στον αναγνώστη και ένα πλαίσιο. Να ξέρουμε πώς, πού, γιατί, για να μπορείς να καταλάβεις. Διότι το Κοράνι από μόνο του, αν το διαβάσεις, δεν είναι εύκολο στην κατανόηση. Δεν βγάζεις νόημα. Ειδικά εάν έρχεσαι από κάποια άλλη θρησκεία που είσαι ήδη σε επαφή με άλλα ιερά βιβλία, για παράδειγμα τη βίβλο, το Τορά, όπου εκεί υπάρχουν διαφορές. Θα πούμε τις διαφορές λίγο αργότερα. Και υπάρχουν και βιβλία όπως αυτό, που και πάλι μέσα εδώ δεν υπάρχει το Κοράνι, εδώ υπάρχουν αποσπάσματα από το Κοράνι και εξήγηση. Τι εννοεί ο Θεός, γιατί το Κοράνι για τους μουσουλμάνους είναι ο λόγος του Θεού, αμιγώς ο λόγος του Θεού. Εδώ λοιπόν απλά αυτά τα βιβλία υπάρχουν για να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε. Φυσικά επίσης έρχεται το ερώτημα και ποιος είναι αυτός ο οποίος ξέρει για να μας βοηθήσει εμάς να καταλάβουμε. Αλλά αυτό ανήκει σε άλλο βίντεο, θα πάμε στο Usul al-Fiqh. Θα πάμε στη Σαρία, στον Ισλαμικό νόμο, εκεί θα εξηγήσουμε περισσότερα. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν βιβλία του στυλ, τα μεγαλύτερα θέματα, τα κυριότερα θέματα στο Κοράνι. Εκεί μέσα βλέπεις τι ακριβώς αφορά το Κοράνι. Αφορά την κοινωνική ζωή των μουσουλμάνων, αφορά την πνευματική του ζωή, αφορά τις άλλες θρησκείες. Εδώ πέρα λοιπόν είναι τα κυριότερα θέματα του Κορανίου. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλές σπουδές, οι οποίες αφορούν στο πώς να καταλαβαίνουμε τη γλώσσα του Κορανίου. Να σας πω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σπουδάζουν το Κοράνι όλη τους τη ζωή. Δεν είναι ένα εύκολο θέμα. Και δεν μπορεί κανείς μας να πει ότι εγώ ξέρω το Κοράνι. Θέλει πολλή δουλειά, είναι πολύ περίπλοκο το Κοράνι. Κάτι σαν αυτό λοιπόν δίνει εξήγηση όσον αφορά τη γλώσσα. Και πάμε τώρα να σας εξηγήσω 5 βασικά πράγματα για το Κοράνι. Το Κοράνι, επαναλαμβάνω, για τους μουσουλμάνους θεωρείται ότι είναι ο λόγος του Θεού. Αμιγώς τα λόγια του Θεού. Αποκαλύφθηκε στον προφήτη Μωάμεθ από τον Γαβριήλ, από τον Αρχάγγελο Γαβριήλ, σε μια περίοδο 23 ετών. Το Κοράνι δεν είναι μια αποκάλυψη η οποία έγινε μέσα σε μια νύχτα ή μέσα σε μια εβδομάδα ή σε ένα μήνα. Διήρκησε 23 χρόνια. Διαφορετικές σχολές έχουν διαφορετικές παραδόσεις για το πώς ακριβώς έγινε η αποκάλυψη. Ας πούμε υπάρχει στο παραδοσιακό σουνιτικό Ισλάμ. Παύλα βάλουμε εδώ πέρα στους σαλαφιστές. Υπάρχει η άποψη ότι σε κάθε Ραμαζάνι κατέβαινε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ και έβαζε τον προφήτη να επαναλαμβάνει όλο το Κοράνι για να είναι σίγουρος ότι το έχει μάθει καλά. Αλλά αυτές είναι παραδόσεις. Στα δεδομένα που έχουμε στο Ισλάμ είναι λοιπόν ότι
Η Αποκάλυψη έγινε σε 23 χρόνια. Να σας πω ότι το Κοράνι, παρόλο που το όνομα Κοράνι, Al-Quran, σημαίνει αυτό το οποίο... Κοράν βγαίνει από το καρά, από το ρήμα κάρα, που σημαίνει διάβασε. Υπάρχουν πολλά ονόματα για το Κοράνι. Το ένα είναι Κοράν. Άλλο όνομα είναι το Καλάμου Allah. Καλάμου Allah σημαίνει τα λόγια του Θεού. Θα το βρούμε Κιτάμπου Allah, που σημαίνει το βιβλίο του Θεού. Θα το βρούμε Μουσχαφ. Μουσχαφ βγαίνει από το Μουσάφαχα, που Μουσάφαχα στην αραβική σημαίνει αυτό το οποίο πρέπει να διαβαστεί. Άρα υπάρχουν διαφορετικά ονόματα. Το κοινό σημείο που βλέπουμε είναι ότι βιβλίο, να διαβαστεί, διάβασμα. Το περίεργο είναι ότι το Κοράνι δεν ήρθε σε γραπτή μορφή και το Κοράνι δεν γράφθηκε παρά περίπου 15 χρόνια μετά το θάνατο του προφήτη Μωάμεθ. Άρα, καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του προφήτη, το Κοράνι ήταν σε προφορική μορφή. Το 600... Ο προφήτης, να σας πω ότι πέθανε το 632. Περίπου 12 χρόνια μετά, χαλίφης στους μουσουλμάνους, ο ηγέτης των μουσουλμάνων πλέον, ήταν ο Ουθμάν. Ο Ουθμάν λοιπόν ήταν αυτός ο οποίος μάζεψε όλες τις γραπτές, δεν μάζεψε σε 12 χρόνια, ο Ουθμάν έμεινε στο πόστο του, να το πούμε έτσι, δεν μπορείς να πεις βασιλιάς, δεν ήταν βασιλιάς, αλλά έμεινε στη θέση του για περίπου 12-14 χρόνια, 12 χρόνια. Στη διάρκεια λοιπόν της βασιλείας του μάζεψε όλα τα Κοράνια που είχαν καταγραφεί και μέσα από μια διαδικασία η οποία ακολουθείται στο Ισλάμ και λέγεται Ταουάτουρ, αποφάσισε ότι μία από τις εκδόσεις ή μία από τις... ένα από τα βιβλία που είχαν γραφτεί ήταν το σωστό και διέταξαν να καταστραφούν όλα τα υπόλοιπα και κράτησε αυτό. Άρα το Κοράνι που έχουμε σήμερα, όλα αυτά τα βιβλία τα οποία σας έδειξα, που έχουν όλα το ίδιο περιεχόμενο, είναι το Ουθμανικό Κοράνι. Και εδώ φυσικά επισέρχεται η ερώτηση και από πού και ως πού αποφάσισε ο Ουθμάν. Ο Ουθμάν αποφάσισε γιατί ο Ουθμάν ήταν companion, τους λέμε companion, ήταν κάποιος ο οποίος έζησε μαζί με τον προφήτη. Άρα ήξερε το Κοράνι, το είχε ακούσει από τον προφήτη, το είχε επαναλάβει ο ίδιος, άρα ήξερε το περιεχόμενό του. Η μέθοδος την οποία σας ανέφερα, τα Wātur, στην αραβική μπορεί να μην προφέρω όλα τα φωνήεντα πάρα πολύ σωστά, αλλά αυτή είναι η λέξη. Είναι αυτή η μέθοδος κατά την οποία ένα σύνολο ανθρώπων που γνωρίζουν το αντικείμενο για το οποίο πρέπει να πάρθει η απόφαση, μεταδίδουν τη γνώση σε ένα άλλο σύνολο ατόμων. Η σημασία του συνόλου έχει να κάνει με το ότι ένας άνθρωπος μπορεί να πει ψέματα ή να μην έχει καταλάβει καλά ή να μην θυμάται καλά. Αλλά ένα σύνολο δεν θα κάνει ποτέ αυτό το λάθος. Με αυτή λοιπόν τη μέθοδο του Ταουάτουρ και με το γεγονός ότι ο ίδιος ήξερε το Κοράνι, αποφάσισε πως αυτό είναι το σωστό και αυτό το οποίο θα υπάρχει από εδώ και πέρα. Αυτή τουλάχιστον είναι η κλασική εξήγηση. Και θα συνεχίσουμε τώρα όσον αφορά το Κοράνι. Δεν θα μπω στη διαδικασία να συζητήσω για τον Ουθμάν και για εάν και πώς και γιατί. Συνεχίζουμε με το Κοράνι. Θα πάμε να δούμε τι περιέχει το Κοράνι. Και κατά πόσο είναι εύκολο για έναν Έλληνα, γιατί απευθύνομαι κυρίως στους Έλληνες, για έναν Έλληνα λοιπόν ο οποίος έχει ήδη διαβάσει την βίβλο, να μπορέσει να διαβάσει και το Κοράνι. Η βασική διαφορά είναι ότι η βίβλος ακολουθεί μια ιστορική συνοχή. Έχει μια ιστορική συνέχεια. Η βίβλος, για όσους δεν ξέρετε, αποτελείται από την Παλαιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη. Η Παλαιά Διαθήκη είναι το Ιουδαϊκό ιεροβιβλίο που λέγεται Τουρά. Άρα η βίβλος, η σημερινή ή τέλος πάντων όπως την έχουμε στην Ελλάδα, για να ξέρετε ότι υπάρχουν διαφορετικές versions, διαφορετικές εκδοχές σε άλλες χώρες ή σε άλλα denominations του χριστιανισμού, αλλά όπως την έχουμε στην Ελλάδα είναι το Τωρά, το Ιερό Βιβλίο των Ιουδαίων, που εξηγεί την ζωή του Αβραάμ, τη ζωή του Μωυσή, όλων αυτών των ανθρώπων. Στο Ισλάμ θεωρούνται προφήτες, αλλά στο χριστιανισμό δεν θεωρούνται προφήτες, θεωρούνται προπάτορες. Και η Καινή Διαθήκη που ουσιαστικά είναι οι καταγεγραμμένες εμπειρίες των Αποστόλων. Okay. Και τα δύο μέρη, για όσον αφορά τη βίβλο, έχουν μια ιστορική συνοχή. Ξεκινάς από το ξεκίνημα, τον Μωυσή στην Αίγυπτο, έφυγε από την Αίγυπτο, πήγε στη Μέση Ανατολή, όπως την ονομάζουμε σήμερα, και υπάρχει μια ιστορική συνέχεια. Στο Κοράνι δεν υπάρχει αυτή η ιστορική συνέχεια. Δεν υπάρχει συνοχή στο Κοράνι. Στο Κοράνι θα διαβάσεις κάτι στην πρώτη σούρα και μετά θα πας στην πέμπτη σούρα και μετά θα το ξαναδείς στην 8η σούρα. Δεν έχει ιστορική συνοχή. Σούρες, τι λέμε σούρες. Σούρες είναι τα κεφάλαια, να το πούμε έτσι, που έχει το Κοράνι.
Το Κοράνι τώρα εμπεριέχει κανονισμούς, τι ο Θεός ήθελε ή δεν ήθελε οι άνθρωποι να κάνουν. Έχει σημεία που αφορούν μόνο αποκλειστικά στο πνευματικό κομμάτι, στη θρησκεία, ποιος είναι ο Θεός, πώς να προσεύχεσαι, όχι πώς να προσεύχεσαι, τι υποχρεώσεις έχει ένας πιστός απέναντι στο Θεό. Οι περισσότερες σούρες πνευματικού περιεχομένου αποκαλύφθηκαν στην Μέκκα. Οι περισσότερες σούρες που έχουν κοινωνιολογικό ή νομικό χαρακτήρα αποκαλύφθηκαν στην Μεδίνα. Και θα μου πείτε τώρα και ποια είναι η Μέκκα και ποια είναι η Μεδίνα. Θα τα εξηγήσουμε σε επόμενο βίντεο αυτά. Στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα ασχοληθεί με το Χαντίθ, εκεί θα δούμε και μια πολύ σύντομη ιστορία του Ισλάμ. Άρα έχουμε κανόνες κοινωνικής συνοχής και νομικής έννοιας, έχουμε κανόνες πνευματικούς και έχουμε και αποσπάσματα από το Τορά, που είναι η αντίστοιχη Παλαιά Διαθήκη για τους Έλληνες. Τι γίνεται τώρα με αυτό, τι πρόβλημα αντιμετωπίζει ένας Έλληνας ο οποίος θα διαβάσει το Κοράνι? Στην Παλαιά Διαθήκη κάθε ιστορία είναι ολόκληρη, είναι ολοκληρωμένη. Ξεκινάει, ας πούμε, και ξεκινάει από τότε που ο άγγελος κατέβηκε ή κάποιοι άγγελοι κατέβηκαν, πήγανε, βρήκανε την προσωπικότητα για την οποία μιλάμε και υπάρχει μια ολόκληρη συνοχή, μια ολόκληρη ιστορία, με ξεκίνημα, μέση και τέλος. Στο Κοράνι δεν συμβαίνει αυτό. Στο Κοράνι θα υπάρχουν αποσπασματικές αναφορές. Και αυτό δημιουργεί ένα θέμα. Γιατί έχει δημιουργηθεί έτσι? Η λογική και η εξήγηση η οποία είναι πιο επιβεβλημένη είναι ότι, όχι επιβεβλημένη, η επικρατούσα εξήγηση, είναι ότι επειδή ο Θεός ήδη είχε φροντίσει να υπάρξουν άλλες δύο θρησκείες και επειδή το περιεχόμενο των ιερών βιβλίων του Ιουδαϊσμού και του Χριστιανισμού ήταν γνωστό στην περιοχή, ήταν γνωστό στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι οι οποίοι έγιναν μουσουλμάνοι, γιατί τουλάχιστον η πρώτη γενιά, ακόμα και ο προφήτης αυτός καθεαυτός, ήταν convert, έγινε μουσουλμάνος, δεν γεννήθηκε μουσουλμάνος. Είχαν άλλη θρησκεία. Και με το εμπόριο, με την επαφή με τους άλλους ανθρώπους, ήξεραν τις βιβλικές ιστορίες. Άρα στο Κοράνι δεν αναφέρεται όλη η ιστορία με τη λογική ότι υπήρχε ήδη η γνώση και απλά θα γινόταν μια μικρή αναφορά. Ούτως ώστε ο Θεός μετά να πει στους ανθρώπους, να τι έκανε, ας πούμε, στους ανθρώπους στο Λότ, άρα εσείς να μην κάνετε το ίδιο λάθος. Δεν έμπαινε το Κοράνι στη διαδικασία να ξαναπεί όλη την ιστορία από την αρχή. Για μένα λοιπόν αυτό είναι ένα θέμα το οποίο έχω δυσκολία με την έννοια ότι οι μουσουλμάνοι, επειδή πλέον τόσες γενιές μετά, 1400 χρόνια μετά, δεν γνωρίζουν αυτές τις ιστορίες. Οι πρώτοι μουσουλμάνοι τις γνώριζαν. Οι σημερινοί δεν τις γνωρίζουν. Τις μαθαίνουν αποσπασματικά μέσα από το Κοράνι. Και βγάζουν τα δικά τους συμπεράσματα. Ή εξαρτώνται από συμπεράσματα λογίων οι οποίοι έχουν τη δική τους ατζέντα. Έχω ξοδέψει αρκετές ώρες σε συζητήσεις και σε σύγκριση των ιερών βιβλίων, απλά για να μπορέσω να δώσω σε μουσουλμάνους φίλους μου οι οποίοι γεννήθηκαν στο Ισλάμ την εξήγηση ότι όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, έτσι είναι η ιστορία, έτσι την έχουμε στο ιερό βιβλίο των χριστιανών. Εκεί βέβαια πάντοτε υπάρχει ο αντίλογος ότι μα οι χριστιανοί έχουν αλλοιώσει το βιβλίο, το σωστό είναι το Κοράνι. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, δεν έχω σκοπό να συγκρίνω θρησκείες ή να δημιουργήσω θέματα, σας εξηγώ πώς οι μουσουλμάνοι βλέπουν το Κοράνι. Να σας πω ότι παραδόξως πώς μέσα στο Κοράνι αναφέρεται και ο Μέγας Αλέξανδρος, ο οποίος αναφέρεται ως αυτός με τα δύο κέρατα. Υπάρχει ολόκληρη εξήγηση, ολόκληρη ιστορία στο πώς κατέληξε ο Μέγας Αλέξανδρος να είναι στο Κοράνι. Ήταν βάση θρησκευτικής προπαγάνδας του Ηράκλειτου, που τότε ήταν ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας, αλλά αυτό μας παίρνει μακριά από το θέμα μας. Εάν ενδιαφέρεστε, μπορείτε να μου βάλετε, να κάνετε ένα σχόλιο και θα αφιερώσω λίγα λεπτά για να το εξηγήσω. Αυτό λοιπόν όσον αφορά το τι είναι και τι περιέχει το Κοράνι. Μισό λεπτό να δω τις σημειώσεις μου. Νομίζω ότι... ωραία, περιστάσεις αποκάλυψης. Γιατί αποκαλύφθηκε το κάθε σημείο? Κάποια σημεία, ιδιαίτερα τα σημεία που αποκαλύφθηκαν στην Μέκκα, που έχουν να κάνουν με το θρησκευτικό κομμάτι, με το πνευματικό κομμάτι, ήταν καθαρά ο Θεός αποφάσιζε να στείλει τον Αρχάγγελο Γαβρίλ και ο Γαβρίλ να δώσει κατευθυντήριες γραμμές στον προφήτη Μωάμεθ. Κάποια άλλα σημεία όμως, ιδιαίτερα αυτά τα οποία αποκαλύφθηκαν στη Μεδίνα, που είναι πολύ αργότερα από τη Μέκκα, και τα οποία αφορούν κυρίως στις σχέσεις των μουσουλμάνων μεταξύ τους και με άλλα έθνη,
η λέξη έθνος δεν είναι σωστή, αλλά είναι το κοντινότερο που μπορώ να χρησιμοποιήσω για να καταλάβετε τι εννοώ, γιατί τότε δεν υπήρχαν έθνη. Αυτά λοιπόν τα κομμάτια, πάρα πολλές φορές, ήταν αποτέλεσμα κάποιου συμβάντος. Για παράδειγμα, θα πήγαινε ένας άνθρωπος και θα έλεγε «Α, θέλω να χωρίσω τη γυναίκα μου. Τι θα κάνω, μπορώ?» Και ο προφήτης, η παράδοση λέει ότι ο προφήτης θα προσεύχονταν στον Θεό και μετά από λίγο θα ερχόταν η Αποκάλυψη και θα του έλεγε «Οκ, έτσι πρέπει να γίνει ο χωρισμός για να είναι σωστός στα μάτια του Θεού». Έχουμε πολλά περιστατικά τέτοια. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε βιβλία επεξηγηματικά τα οποία μας εξηγούν περί τίνος πρόκειται το θέμα της κάθε σούρας μέσα στο Κοράνι. Διότι από μόνο όταν διαβάσεις το Κοράνι μπορείς πάρα πολύ εύκολα να το παρεξηγήσεις ή να το παρερμηνεύσεις ή να μην το καταλάβεις ή να μην βγάλει νόημα. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιες σούρες αποκαλύφθηκαν πότε. Επίσης, να ξέρετε ότι στη δομή μέσα, όταν θα πάρετε το Κοράνι και θα το διαβάσετε, δεν σημαίνει αυτόματα ότι η πρώτη σούρα αποκαλύφθηκε πρώτη και η τελευταία. Συμβαίνει το άκρος αντίθετο. Η τελευταία σούρα θεωρείται η πρώτη της Αποκάλυψης. Και θα μου πείτε τώρα και γιατί το γράψαν έτσι. Δεν έχω ιδέα επ' αυτού του θέματος. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές εξηγήσεις που λέει ότι είναι για να μπορέσεις να μένεις, όταν το διαβάζεις, να μένεις awake. Και να δίνεις βάση στο περιεχόμενο και όχι στη μορφή και ότι δεν είχε σημασία γιατί η σημασία του είναι να διδάξει και να καθοδηγήσει τους ανθρώπους, αλλά δεν είχε σημασία να βάλουν τις σούρες σύμφωνα με τη σειρά της Αποκάλυψης. Δεν θα μπω στην αιτιολόγηση, απλά θα σας ενημερώσω στο ότι δεν είναι η σωστή σειρά. Δηλαδή το Κοράνι δεν είναι γραμμένο έτσι όπως αποκαλύφθηκε. Οι σούρες είναι μπερδεμένες μεταξύ τους. Άλλα σημεία που βλέπω εδώ. Βεβαίως. Όσον αφορά το Κοράνι, υπάρχει ένα debate μεγάλη όσον αφορά το ρόλο του προφήτη Μωάμεθ στην αποκάλυψη του Κορανίου. Η παραδοσιακή σουνιτική οπτική γωνία, παύλα σαλαφιστές, θα μιλήσουμε για τους σαλαφιστές λίγο αργότερα, πολύ αργότερα, θεωρούν ότι ο προφήτης Μωάμεθ ήταν ένας απλός αναμεταδότης. Κάτι σαν το ραδιόφωνο, φανταστείτε. Το ραδιοφωνάκι από μόνο του δεν παράγει μουσική. Το έχεις εκεί και όταν πιάσει το σήμα, μεταδίδει τη μουσική. Η παραδοσιακή λοιπόν σουνιτική άποψη θεωρεί ότι αυτό ήταν ο προφήτης Μωάμεθ. Ότι δεν συνέβαλε καθόλου στο Κοράνι, ότι ο ρόλος του ήταν απλά να ακούει τα λόγια που του έλεγε ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και να τα μεταφέρει αυτούσια. Υπάρχουν άλλες σχολές, μία από τις οποίες είναι οι Μοατεζιλίτες, που πλέον στις μέρες μας έχει αρχίσει. Οι Μοατεζιλίτες, να φανταστείτε, ήταν μια σχολή η οποία ήταν στον Μεσαίωνα. Υπήρξε στο Μεσαίωνα. Και η οποία ήταν βάση στη λογική. Οι Μοατεζιλίτες θεωρούσαν ότι κάτι το οποίο είναι παράλογο δεν μπορεί να το έχει ζητήσει ο Θεός, δεν μπορεί να το έχει πει ο Θεός, δεν μπορεί να το έχει δώσει σαν νόμο ο Θεός. Δυστυχώς οι παραδοσιακοί Σουνίτες ήταν η πλειονότητα και στην πραγματικότητα έσβησαν από το χάρτη τους Μοατάζιλα. Αλλά στις μέρες μας έχουμε ένα άλλο κύμα που λέγονται νεομοαταζιλίτες, οι οποίοι έχουν αρχίσει και αναβιώνουν τη σχολή που θέλει τη λογική να είναι κυρίαρχο κομμάτι μέσα στο Ισλάμ, ειδικά όσον αφορά τον Ισλαμικό νόμο, τους κανονισμούς και όλα τα συναφή, το πώς ζει ένας μουσουλμάνος. Οι Μοαταζιλίτες λοιπόν θεωρούν ότι ο προφήτης δεν ήταν ένα τρανζιστοράκι, δεν ήταν αμέτωχος στην όλη διαδικασία της αποκάλυψης. Οι Μοαταζιλίτες θεωρούν ότι η αποκάλυψη δεν έγινε λεκτικά, ότι ο προφήτης δεν άκουγε τα λόγια που έγιναν το Κοράνι, ότι ο προφήτης είχε την εμπειρία της αποκάλυψης, που ήταν περισσότερο σε συναίσθημα και σε εικόνα, και ότι το μήνυμα που έπαιρνε μέσα από αυτή την εμπειρία της αποκάλυψης έπρεπε να το μεταδώσει στους ανθρώπους γύρω του, φυσικά στην αραβική τη γλώσσα και με όρους και καταστάσεις τις οποίες θα καταλάβαιναν οι άνθρωποι του 6ου αιώνα. Μιλάμε για τον 6ο αιώνα, έτσι, η αποκάλυψη του Κορανίου έγινε τον 6ο αιώνα. Στον 6ο αιώνα λοιπόν θα το καταλάβαιναν και θα το αποδέχονταν. Γι' αυτό υπάρχουν πάρα πολλά θέματα τα οποία είναι ευαίσθητα όσον αφορά το Κοράνι. Για παράδειγμα, η δουλεία. Γιατί ο καλός Θεός στο Κοράνι μέσα επιτρέπει τους δούλους τη δουλεία? Στις μέρες μας ηθικά θεωρείται απαράδεκτο. Η λογική λοιπόν είναι ότι εκείνη την περίοδο
η κοινωνία στηρίζονταν στους δούλους και δεν θα το αποδέχονταν οι Άραβες του 6ου αιώνα, εάν ο Θεός έλεγε, ή αν ο προφήτης τους μετέφερε ένα Κοράνι, το οποίο Κοράνι θα έλεγε ότι ξέρεις κάτι, δεν θα έχεις δούλους από εδώ και πέρα. Αυτό πάλι πάει στην ιστορία. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε λίγο την ιστορία, το πώς ξεκίνησε το Ισλάμ σαν θρησκεία, ποιος ήταν ο προφήτης Μωάμεθ, τι αγώνα έκανε για να μπορέσει να εγκαθιδρύσει τη δική του θρησκεία. Εκεί λίγο θα καταλάβετε 5 πράγματα παραπάνω. Προς το παρόν, το τελευταίο κομμάτι το οποίο θα συζητήσουμε όσον αφορά το Κοράνι είναι η γλώσσα. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία τα οποία εξηγούν ή προσπαθούν να εξηγήσουν την πολυσημεία των λέξεων στο Κοράνι. Να σας πω ότι το Κοράνι φυσικά είναι στην αραβική γλώσσα, αλλά ποια αραβική, θα μου πείτε τώρα. Να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα για την αραβική γλώσσα, το οποίο το έχω συχνά όταν μιλάω με ανθρώπους και τους λέω ότι μιλάω την αραβική γλώσσα ή ότι γνωρίζω την αραβική γλώσσα. Θεωρούν ότι η αραβική γλώσσα είναι κάτι σαν την αγγλική γλώσσα. Δεν είναι. Υπάρχουν 3 είδη αραβικής γλώσσας. Το ένα είδος είναι το τι μιλάει η κάθε αραβόφωνη χώρα. Που εκεί πέρα έχουμε πολλά διαφορετικά είδη. Δηλαδή, τα Αιγυπτιακά αραβικά είναι διαφορετικά από τα Συριακά αραβικά, που είναι διαφορετικά από τα Μαροκινά αραβικά. Άρα αυτά είναι οι διάλεκτοι. Αυτά τα λέμε colloquial Arabic. Μετά πάμε στα Modern Standard Arabic. Αυτό είναι κάτι σαν την καθαρεύουσα της ελληνικής γλώσσας, φανταστείτε. Όπου είναι η γλώσσα στην οποία γράφονται τα βιβλία. Είναι η γλώσσα στην οποία θα μιλήσουν καλής ποιότητας τηλεοπτικές εκπομπές. Κυρίως στη Συρία. Η Συρία έχει εκπομπές οι οποίες χρησιμοποιούν, στα νέα στις ειδήσεις, χρησιμοποιούν Modern Standard Arabic. Είναι διαφορετικά από τα colloquial. Έχουν κάποιες λέξεις που είναι ίδιες, αλλά επαναλαμβάνω είναι όπως η δημοτική με την καθαρεύουσα. Και μετά έχουμε και το Quranic Arabic ή Classical Arabic. Εδώ λοιπόν αυτή η γλώσσα είναι η αραβική του Κορανίου. Έχει ομοιότητες με την Modern Standard Arabic, αλλά είναι πάρα πολύ ρευστή γλώσσα και επειδή είναι μια αρχαία γλώσσα, είναι μια αρχαία έκδοση της αραβικής, έχει ως αποτέλεσμα μια λέξη να μπορεί να σημαίνει πολλά διαφορετικά πράγματα, μέχρι και 20 πράγματα. Και εκεί επισέρχεται το μεγάλο πρόβλημα σε αυτούς οι οποίοι διαβάζουν το Κοράνι, μεταφράζουν το Κοράνι και κυρίως σε αυτούς οι οποίοι προσπαθούν να εξηγήσουν το Κοράνι. Γιατί μια λέξη μπορεί να σημαίνει χτυπώ, ελαφριά, αλλά μπορεί να σημαίνει και ακουμπώ. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα μπορέσει να αποφασίσει τι σημαίνει η λέξη. Αυτό θα μας απασχολήσει σε ένα από τα επόμενα βίντεο, όπου θα δούμε κυρίως όσον αφορά την Σαρία, τον Ισλαμικό νόμο, γιατί υπάρχουν προβλήματα στη Σαρία. Ένα άλλο θέμα με την αραβική γλώσσα, με τη γλώσσα του Κορανίου, είναι ότι χρησιμοποιεί όρους οι οποίοι ήταν σημαντικοί στους Άραβες του 6ου αιώνα. Για παράδειγμα, οι διαφορετικές λέξεις για τη λέξη δρόμος ή μονοπάτι, το Κοράνι είναι γεμάτο με την έννοια του δρόμος, μονοπάτι και όλα τα συναφή. Δεν έχουμε καθόλου λέξεις οι οποίες να περιγράφουν θάλασσα. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί το context, το περιβάλλον των Αράβων εκείνης της εποχής ήταν τέτοιο μέσα στην έρημο, στο οποίο το πιο σημαντικό πράγμα ήταν ένα μονοπάτι, να έχεις ένα μονοπάτι. Να μην σου κλείσει αμοθίελα το μονοπάτι και χαθείς, γιατί αν χανόσουν θα πέθαινες. Άρα, κοινωνιολογικά και λεκτικά, το Κοράνι είναι επηρεασμένο από τις συνθήκες ζωής των Αράβων του 6ου αιώνα. Και εδώ λοιπόν επιστρέφουμε στο θέμα των Μοταζίλα ή των σχολών εκείνων, δεν είναι μόνο οι Μοταζιλίτες, υπάρχουν και άλλες σχολές, οι οποίες πλέον λένε ότι ξέρεις κάτι, ο προφήτης Μωάμεθ δεν ήταν αμέτωχος στην αποκάλυψη του Κορανίου. Συνεισέφερε λεκτικά, συνεισέφερε κοινωνιολογικά και το Κοράνι είναι έτσι διαμορφωμένο ούτως ώστε να είναι και κατανοητό αλλά και αποδεκτό από τους Άραβες του 6ου αιώνα. Που μας οδηγεί σε πολύ μεγάλες συζητήσεις σήμερα, σύμφωνα με τις οποίες υπάρχουν ερωτήματα για το κατά πόσο πρέπει να διαβάζουμε το Κοράνι με τον παραδοσιακό τρόπο ή κατά πόσο πρέπει να μιμούμαστε ό,τι έκαναν οι Άραβες του 6ου αιώνα. Αλλά αυτό πάει στο Progressive Islam, πάει σε άλλα versions του Ισλάμ για τα οποία θα μιλήσουμε αργότερα. Σήμερα το βίντεο, το οποίο νομίζω έχει ξεπεράσει τα 15 λεπτά, αφορούσε το Κοράνι. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον.
Ελπίζω να δημιούργησε ερωτήματα, σκέψεις. Και αν θέλετε κάτι, αν θεωρείτε ότι υπάρχει κάτι για το Κοράνι το οποίο δεν το έχω εξηγήσει, πολύ ευχαρίστως γράψτε ένα σχόλιο και θα φροντίσω να καλύψω αυτό το κενό. Αυτά προς το παρόν. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για την ιστορία του Ισλάμ, πώς ξεκίνησε, ποιοι ήταν οι πρώτοι μουσουλμάνοι, τι προσπαθούσαν να κάνουν, τι έγινε μετά το θάνατο του προφήτη Μουχάμετ, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί και πέρα αρχίζει το σχίσμα μέσα στο Ισλάμ. Όλα αυτά στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα είναι την επόμενη Τρίτη. Τα βίντεο θα ανεβαίνουν κάθε Τρίτη. Μέχρι τότε να περνάτε καλά, να μαθαίνετε και ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Από εμένα, γεια σας!